Κάποιο Σάββατο, αγαπητοί μου, δίδασκε ο Ιησούς σε μία από τις συναγωγές, όπως συνήθιζε να πράττει. Ανάμεσα στο πλήθος των Ισραηλιτών που τον παρακολουθούσε, πρόσεξε και μία συγκύπτουσα γυναίκα. Μια γυναίκα η οποία με δαιμονική ενέργεια δεν μπορούσε να ορθώσει το ανάστημά της. Ήταν συνεχώς σκυμμένη σε ορθή γωνία. Έχει τη δύναμη ο διάβολος για πολλούς λόγους να επηρεάζει και το σώμα μας. Όπως ήταν φυσικό, την λυπήθηκε ο Κύριος και ενώπιον όλων την φώναξε και της είπε: «Γυναίκα, είσαι λυμένη και ελευθερωμένη από την ασθένειά σου». Και έβαλε πάνω της τα χέρια του και την θεράπευσε. Τότε έλαβε τον λόγο αγανακτισμένος ο αρχισυνάγωγος και είπε στους εκκλησιαζομένους: 6 ημέρες είναι στη διάθεσή μας, κατά τις οποίες μπορούμε να εργαζόμαστε. Αυτές τις ημέρες να έρχεστε και όχι την ημέρα του Σαββάτου». Απέτησε την απόλυτη τήρηση της αργίας του Σαββάτου. Αποκρίνεται τότε ο Κύριος και λέγει: «Υποκριτά, καθένας σας κατά την ημέρα του Σαββάτου δεν λύνει το βόδι του ή τον ώνο του και τα πηγαίνει να τα ποτίσει, χωρίς να θεωρείται παραβάτης της εντολής της αργίας. Αυτή η κυρία, την οποία έδεσε ο Σατανάς 18 ολόκληρα χρόνια, δεν θα έπρεπε να λυθεί κατά την ημέρα του Σαββάτου». Λέγοντας αυτά, ντροπιάστηκαν όλοι οι αντίθετοί του, ενώ ο λαός χαιρόταν με όλα τα θαυμαστά έργα που έβλεπε να ενεργούνται δι' αυτού. Πολλά συμπεράσματα και διδάγματα εξάγονται από το μικρό αυτό περιστατικό. Η απάντηση όμως του Κυρίου έχει πολύ ενδιαφέρον, διότι μας παρουσιάζει την θέση των ζώων στη ζωή μας, αλλά και τη σχέση μας μαζί τους. «Τα ζώα σας τα φροντίζετε», είπε ο Κύριος. «Τον άνθρωπο δεν πρέπει να τον φροντίζετε». Όσο πεζό και αν φαίνεται το ζήτημα, δεν είναι, διότι για πολλούς από εμάς η ύπαρξη ζώου στη ζωή του είναι καθοριστική σημασίας. Αυτός είναι ο λόγος που και για αυτό το ζήτημα υπάρχει η ορθή τοποθέτηση σύμφωνα με το στόμα του Δημιουργού μας και την ερμηνευτική θεόπνευστη σκέψη των Αγίων Πατέρων μας. Ας δούμε λοιπόν τι είναι τα ζώα, ποιος ο λόγος της υπάρξεώς τους και ποια η θεάρεστη σχέση μας μαζί τους. Κατά την 5η ημέρα της δημιουργίας, ο Θεός δημιούργησε όλα τα ψάρια και τα πτηνά. Οποιαδήποτε ζωντανή ύπαρξη ζει στα νερά, στα ύδατα και πετά στον αέρα. Την 6η ημέρα δημιούργησε όλα τα τετράποδα και τα ερπετά και τα θηρία της γης. Οποιαδήποτε ζωντανή ύπαρξη ζει και κινείται στην γη, στην ξηρά. Ως επισφράγισμα όλων αυτών των θαυμαστών δημιουργημάτων, για τα οποία έχουν θεσπιστεί ολόκληροι επιστημονικοί κλάδοι για τη μελέτη τους και έχουν αναλωθεί ζωές μεγάλων επιστημόνων, ερευνητών και φυσιοδηφών, ώστε να μπορέσουν να τα μελετήσουν, εξάγοντας το συμπέρασμα όπως οι ίδιοι αποφαίνονται, ότι έχουν φτάσει στο ελάχιστο ποσοστό της σοφίας που βρίσκεται αποθησαυρισμένη στην κατασκευή τους. Ως επισφράγισμα λοιπόν όλων αυτών δημιούργησε ο Θεός τον άνθρωπο, την κορονίδα της δημιουργίας, το μέγιστο αυτό δημιούργημα του Θεού, τον οποίο κατέστησε βασιλέα πάσης της κτήσεως. «Ποιήσομεν άνθρωπον», είπε ο Θεός, τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος, ο Άγιος Τριαδικός Θεός. «Ποιήσομεν άνθρωπον κατοικών η μετέρα και καθομοίωσιν και αρχέτωσαν των ηχθείων της θαλάσσης και των πετεινών του ουρανού και των κτηνών και πάσης της γης και πάντων των ερπετών των ερπόντων επί της γης». Με την απόφασή του για τη δημιουργία του ανθρώπου ο Θεός έθεσε και τη θέση του στην κτήση. «Ας δημιουργήσουμε τον άνθρωπο σύμφωνα με την εικόνα και την ομοίωσή μας και να άρχουν οι άνθρωποι να είναι αρχηγοί, να κυβερνούν και στους ηχθείς της θαλάσσης και στα πετεινά του ουρανού και στα κτίνη και σε ολόκληρη τη γη και σε όλα τα ερπετά». Ευθύς εξ αρχής της δημιουργίας ο Θεός έθεσε τον άνθρωπο ως κορυφή, κεφαλή και αρχηγό ολοκλήρου του κτιστού κόσμου,
όλων των ζώντων οργανισμών. Και αργότερα, για να δείξει ακριβώς αυτή την υπεροχή της θέσεως του ανθρώπου έναντι και το πιο τελείων δημιουργημάτων του, των χερσαίων ζώων, τα οδηγεί όλα ενώπιον του Αδάμ για να τα γνωρίσει, να το ονοματίσει και να καταλάβει ότι δεν υπάρχει όμοιο με τον ίδιο. Και για να του δημιουργήσει έτσι την επιθυμία του ομοίου, όταν δει τα άλλα ζώα να έχουν τα όμοιά των άρενα και θύλαια. Και έτσι ο Αδάμ, ως διαφορετικό από τα υπόλοιπα, να ασκήσει και την εξουσία επάνω τους κατά το πρόσταγμα του Θεού. Από τότε και στο εξής, μέσα στο διάβα των αιώνων, τα ζώα αποτελούν τους εκλεκτούς βοηθούς του ανθρώπου, από μεταφορικά μέσα και εργαλεία καλλιεργίας της γης και ταχυμεταφορής και άρματα μάχης, μέχρι φύλους και προστάτες και φύλακες. Τα αγαθά δε που προέρχονται από τα ζώα, πάμπολα και πάνιο φέλημα, το γάλα, το αυγά, το κρέας, το μαλλί, τα δέρματα, τα σκεπάσματα και πολλά πολλά άλλα. Πολύ σπουδαία απόδειξη της ιδιαίτερης σχέσεώς μας με τα ευλογημένα ζώα είναι το βασικό επάγγελμα του ανθρώπου. Ως γνωστόν, τα δύο πρωταρχικά και βασικά και θεάρεστα επαγγέλματα του ανθρώπου είναι η γεωργία, η καλλιέργεια της γης και η κτηνοτροφία. Είναι οι μόνες εργασίες οι οποίες αποδίδουν άμεσους και πολύ και ζωογόνους καρπούς σε εμάς τους ανθρώπους. Και σε αυτές στηρίζονται όλοι οι υπόλοιποι παραγωγικοί κλάδοι, αλλά και χωρίς αυτές δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Κάτι ακόμη που δείχνει τη σχέση μας με τα ζώα είναι ότι ο Θεός δεχόταν ως βασική και εκλεκτή θυσία προς εκείνον τα ζώα, τα σφάγια. Οι άνθρωποι επί αιώνες ολοκλήρους προσέφεραν ζώα ως θυσία προς τον Θεό. Ο Κύριος επίσης, κατά τη διδασκαλία του, χρησιμοποιεί εικόνες από την ποιματική ζωή και γενικότερα από την ζωή των αλόγων ζώων. «Γίνεσθε φρόνιμοι ως ιόφης», λέγει παραδείγματι, «και ακέραιοι ως υπεριστερέ», μας συμβουλεύει. Αλλού μας λέγει «τι ημίν δοκεί», ρωτά θέλοντας να τονίσει τη φροντίδα του Θεού για εμάς και ιδιαίτερα για εμάς τους αμαρτωλούς. «Εάν γέννητε την ή ανθρώπα 100 πρόβατα και πλανηθεί ένα εξ αυτών, ουχή αφίστα 99 επί τα όρη, πορευθεί ζητεί το πλανόμενο». Ή αλλού λέγει «μη φοβήστε, πολλών στρουθίων διαφέρεται ημείς» και σε άλλο σημείο χαρακτηρίζει τον εαυτό του ως ποιμένα ημών. Η δε Παλαιά Διαθήκη και ιδιαιτέρως τα σοφιολογικά βιβλία είναι κατάμεστα παραδειγμάτων από τη ζωή των αλόγων φίλων μας. Υπάρχει όμως και ένας ακόμη λόγος που δημιούργησε ο Θεός όλη αυτή την ποικιλότητα και την πολυμορφία των ζώων των οργανισμών. Είναι για να παραδειγματιζόμαστε από τις αρετές και τις κακίες τους. Ο Μέγας Φωστήρ της Εκκλησίας και της Οικουμένης ολοκλήρου, ο Μέγας Βασίλειος, ο οποίος καμία σχέση δεν έχει με τον ροδοκόκκινο και παχουλό Άγιο Βασίλη των ημερών ή τον Σάντα Κλάους της Δύσεως, ο Μέγας αυτός οικουμενικός διδάσκαλος της Καπαδοκίας, ο ακάματος εργάτης της αρετής και ασκητικότατος ποιμή της Εκκλησίας του Χριστού, έχει εκφωνήσει 9 εκλεκτές ομιλίες στην εξαήμερο δημιουργία του κόσμου και του ανθρώπου. Περί του ανθρώπου αναφέρει μόνο λίγα προς το τέλος της 9ης ομιλίας και δεν συνέχισε, ίσως λόγω του προώρου θανάτου του, κοιμήθηκε στα 49 του χρόνια. Οι 3 τελευταίες ομιλίες του αναφέρονται στην 5η και την 6η δημιουργική ημέρα, στη δημιουργία δηλαδή όλων των εμβίων όντων στη γη, στον αέρα και τη θάλασσα. Μέσα στις ομιλίες αυτές αναφέρει πάμπολα παραδείγματα από τη ζωή διαφόρων ζώων, τα οποία οφείλουν να μας παραδειγματίζουν στη ζωή μας. Τα παραδείγματά του είναι δεκάδες και αποδεικνύουν ακριβώς και την κοσμική σοφία του μεγάλου αυτού ανδρός. Γράφει επί παραδείγματι: «Ο κάβουρας επιθυμεί τη σάρκα του κονχυλιού, αλλά του είναι δύσκολο να το συλλάβει, γιατί είναι οστρακόδερμο και δεν μπορεί ούτε να το σπάσει το όστρακο, ούτε και να το ανοίξει. Εφαρμόζουν τέλεια τα έλυτρά του», έτσι λέγονται τα δύο όστρακα με τα οποία φυλάσσεται το κοχύλι. Τι κάνει λοιπόν?
όταν δει να λιάζεται, έχοντας ανοιχτά τα έλυτρά του, τότε πηγαίνει κρυφά και βάζει μία πετρούλα ανάμεσά τους, εμποδίζοντας έτσι το εφαρμοστό κλείσιμό τους, και με την εξυπνάδα του αναπληρώνει τη δύναμη που του λείπει. Τέτοια είναι και η κακία αυτών που δεν μιλούν ούτε λαλούν, συνεχίζει ο Ιερός Πατήρ. Θέλω όμως να ζηλεύεις μόνο την ευρεσιτεχνία και τη μεθοδικότητα των γαβουριών, χωρίς να βλάπτεις τον πλησίον σου. Τέτοιος είναι αυτός που πηγαίνει προς τον αδελφό του με δόλο και επιτίθεται στους πλησίον, όταν βρίσκονται σε ευπαθή ώρα και εκμεταλλεύεται τις συμφορές των άλλων για να πλουτίσει. Μη μιμήσε τους αξιοκατακρίτους, να αρκείσαι στα δικά σου. Πτωχία με πραγματική αυτάρκεια είναι για τους όφρονες προτιμωτέρα πάσης απολαύσεως, καταλήγει ο Ιερός Πατήρ. Κατά τον ίδιο τρόπο αναφέρει την δολιότητα του χταποδιού, την υπερηφάνεια του αλέκτορος, την φιλαρέσκεια του παγωνιού, την εργατικότητα και την συνεργατικότητα του μυρμηγιού και της μελίσης, την φροντίδα και ευγνωμοσύνη των πελαργών. Γι' αυτό και η ενταπόδοση των ευεργεσιών λέγεται στην αρχαία γλώσσα και αντιπελάργωση, την επινοητικότητα και ανδρεία των χελιδονιών, την συζυγική πιστότητα της τριγώνος, την μισοτεκνία των αετών, την ακλόνητη δύναμη του βοδιού, την οκνηρία του όνου, τη θερμότητα και γενναιότητα του ύπου, την αγριότητα του λύκου και ούτω καθεξής. Όλα αυτά, μας λέγει ο Φωστήρ της Κεσαρίας, ο Μέγας Βασίλειος, δόθηκαν από τον Δημιουργό Θεό για τη δική μας βοήθεια, ψυχική και σωματική, για το δικό μας παραδειγματισμό. Δόθηκαν όλα στην υπηρεσία μας, ώστε να διορθώνουμε τα λάθη μας, να εξοραίζουμε και ανανεώνουμε τη ζωή μας και να πλησιάζουμε τον Θεό. Επειδή όμως με την πτώση μας επήρθε και η λανθασμένη τοποθέτησή μας στην κτήση, ευθύς εξ αρχής παρατηρήθηκε το απέσιο φαινόμενο, ο άνθρωπος, ο βασιλιάς της κτήσεως, επειδή έβλεπε σπουδαίες δυνατότητες στα ζώα, ανώτερες από τις δικές του, να αρχίσει να αποδίδει θείες ιδιότητες στα κατώτερά του όντα. Άρχισε έτσι να λατρεύει ως θεούς το βόδι, τη γάτα, τον αετό, το λιοντάρι. Προσκυνούσε την κτήση παρά τον κτήσαντα. Αφού αποστάτησε του Θεού, άρχισε να εφευρίσκει τρόπους αναπληρώσεως του Θεού στη ζωή του. Σπέβδει όμως ο Θεός και καταγράφει ως δευτέρα εντολή του προς τους ανθρώπους την εξής: «Δεν θα κατασκευάσεις είδωλο ή ομοίωμα παντός κτίσματος, ούτε θα τα προσκυνήσεις και λατρεύσεις ως θεούς». Και κατά αυτόν τον τρόπο διαχωρίζει τη θέση του ξανά μεταξύ ανθρώπου και ζώου. Το ζώο είναι ο βοηθός και όχι Θεός, υπηρέτης του ανθρώπου και ο άνθρωπος φροντιστής του ζώου. Επειδή όμως κάθε άλλο παρά υπήκουε του θελήματος του είμαστε, παρατηρείται κατά τη διάρκεια της πανανθρωπίνης ιστορίας αυτή η αφροσύνη του ανθρώπου, να ανεβάζει τη θέση του ζώου στη θέση του Θεού. Αυτός ο παραλογισμός, όπως είπαμε, αποτελεί καρπό της αποστασίας μας από τον Θεό, όπως επίσης και η εχθρική στάση των ζώων, αλλά και ολοκλήρου της κτήσεως, είναι καρπός της αποστασίας μας από τον Θεό. Γι' αυτό και βλέπουμε φοβερές και βίαιες εκδηλώσεις της κτήσεως, μια θυμώδη επανάστασή της, η οποία στόχο έχει πρωτίστως εμάς, την κορονίδα της. Όπως εμείς επαναστατήσαμε και επαναστατούμε εναντίον του Θεού, έτσι και η κτήση επαναστατεί εναντίον μας. Αντιθέτως, όταν ο άνθρωπος ζει κατά Θεόν, τότε και τα ζώα ημερεύουν κοντά του και γίνονται όπως τα έπλασε ο Θεός, φίλοι και βοηθοί του ανθρώπου. Έτσι έχουμε Αγίους που είχαν συνάψει εξαιρετικές φιλίες με άγρια ζώα, όπως ο Άγιος Γεράσιμος Ιορδανίτης, ο Άγιος Μάμας, ο Άγιος Ονούφριος, ο Άγιος Σεραφείμ του Σάρουφ, ο Όσιος Παΐσιος ο Αγιορείτης και πλήστοι άλλοι. Αυτό όμως που δυστυχώς επικρατεί στην ανθρώπινη κοινότητα είναι η διεστραμμένη σχέση της με τα ζώα. Και αυτό διότι φτάσαμε να τα θεοποιήσουμε. Λέγει ο Όσιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος,
Κάθε κτήση που θεοποιήθηκε και προσκυνήθηκε από τον άνθρωπο, κατερρυπώθηκε, αμαυρώθηκε και κατήτησε σε τελεία φθορά. Εφόσον φθαρήκαμε εμείς, πώς είναι δυνατόν να μην φθαρεί και η φύση? Εξαιτίας της αφροσύνης μας υποφέρει και η κτήση. Και σαν να μην έφτανε αυτό, αντί να συνέλθουμε ενώπιον του Θεού και να τον λατρεύσουμε όπως πρέπει και να ακολουθήσουμε τα προστάγματά του, ώστε και η φύση και τα ζώα να επανέλθουν στην αρμονική τάξη που ο Θεός τα εισήγαγε, προσπαθούμε, σκοτισμένοι όντες, να βοηθήσουμε τα ζώα και καταντήσαμε έτσι στην αρρωστημένη αγάπη προς τα ζώα, στη ζωοφιλία. Όλοι γίναμε ζωόφιλοι και φιλόζωοι. Φιλόζωοι μάλλον ή φιλάνθρωποι και πολύ περισσότερο φιλόθεοι. Γεμίσαμε φιλοζωικές οργανώσεις και ξεχάσαμε τις φιλάνθρωπες και φιλόθεες εκδηλώσεις μας. Ο προστάτης μας Άγιος Νικόδημος, το περισπούδαστο βιβλίο του Συμβολευτικό Εχειρίδιο, αφιερώνει ένα μικρό κεφάλαιο στην αρρωστημένη αυτή αγάπη για τα ζώα, την προσπάθεια προς τα ζώα, όπως λέγει, και σημειώνει τα εξής. Κάποιοι άνθρωποι, τόση άλογη προσπάθεια και αγάπη δείχνουν προς τα ζώα, ώστε περισσότερα αγαπούν αυτά παρά τους λογικούς και ομοίους τους ανθρώπους. Χαρακτηρίζει δε απαισιότατον πράγμα την εκτροφή τέτοιων κατοικιδίων ζώων, τα οποία αποσπούν την καρδιά των ανθρώπων από τη σωστή ανθρώπινη συμπεριφορά. Τι θα έλεγε άραγε ο Άγιος μας αν ζούσε στις ημέρες μας? Κατηγορούμε τους αρχαίους ότι την γυναίκα και τον δούλο τον θεωρούσαν αρές, πράγμα, και δεν τους έδιναν καμιά σημασία. Εμείς οι σύγχρονοι πολιτισμένοι τι κάνουμε? Εάν διώξεις ένα σκυλί από το σπίτι σου ή το κτυπήσεις γιατί κινδυνεύεις, είσαι ένοχος και δέχεσαι αυστηρωτάτη χρηματική ποινή. Εάν κτυπήσεις ή κακοποιήσεις και σκοτώσεις συνάνθρωπό σου, ή θα αφαιθείς ελεύθερος ή θα φυλακιστείς για λίγα έτη, και αν είσαι και αλλοδαπός, ακόμη καλύτερα. Τι άλλο κάνουμε? Το κατοικίδιό μου το περιποιούμε, το εκτρέφω λουκουλίως με πανάκριβες και περιεκτικότατες τροφές, του παρέχω κτηνιατρική φροντίδα, σκύβω και μαζεύω με τα χέρια μου τα περιττώματά του βγάζοντάς το στην πόλη, το οδηγώ συχνά στα κέντρα περιποιήσεως των ζώων και εν τέλει το θάπτω και στα νεόδημητα νεκροταφεία κατοικιδίων, ανεγείροντας και μνήμα για χάρη τους. Έχω δει σε τοπικό μαρμαράδικο επιτύμβια στήλη με χαραγμένη αφιέρωση ποίημα. Το διάβαζα, το ξαναδιάβαζα και αναρωτιόμουν σε ποιο πρόσωπο αναφέρεται. Πατέρα, μητέρα, σύζυγο ή παιδί. Την απορία μου την έλυσε ο τεχνίτης λέγοντάς μου: «Πάτερ, για σκυλή είναι αυτή η στήλη. Πολλοί το κάνουν και μάλιστα πληρώνουν αδρά γι' αυτό». Πράττουμε δηλαδή αδιανοήτως τόσα για το κατοικίδιό μας, τη στιγμή που δίπλα μου, στο διπλανό διαμέρισμα ή στον δρόμο μπροστά στο σπίτι μου, υπάρχει συνάνθρωπός μου που ίσα ίσα τα βγάζει πέρα, δεν τρέφεται ισορροπημένα, κρυώνει, μένει ατιμέλητος, είναι άστεγος, μοναχικός, δυστυχής, ανήμπορος, κλινήρης, ακόμη κι αν είναι ο πατέρας μου ή η μητέρα μου. Τι λόγο άραγε θα αποδώσουμε εν ημέρα κρίσεως? Το σκυλί, το γατί, το καναρίνι, ο παπαγάλος και ακόμη χειρότερα τα χαμστεράκια, οι χαμελέοντες, τα φίδια και οτιδήποτε άλλο μπορεί ο διεστραμμένος ανθρώπινος νους να εκτρέφει αρρωστημένα, δεν μπορούν, αγαπητοί μου, να ζήσουν ούτε στα τσιμέντα, ούτε στα διαμερίσματα και τους καναπέδες, ούτε στις γυάλες και τα κλουβιά. Η ζωή τους είναι στην φύση και όποιος θέλει και πραγματικά τα αγαπά, τα αφήνει ήσυχα και τα βρίσκει ελεύθερα εκεί και τα βοηθά με το σωστό τρόπο στο ευλογημένο σπιτικό τους.
Η δε ανέγερση και σύσταση των καταστημάτων περιποιήσεως και καλοπισμού των ζώων και τα τιάφτα αποδεικνύουν εναργώς την τελεία διαστροφή της φύσεως ημών των ανθρώπων. Υπάρχει βέβαια και ακόμη μια εξωφρενικότερη διαστροφή, η οποία συνηθίζεται στις ημέρες μας και καθιερώνεται πού αλλού, στις προηγμένες χώρες, για την οποία λόγω σεβασμού προς τα ότα σας τίποτε δεν πρέπει να αναφερθεί. Ο νοόν νοείται. Αγαπητοί μου, ο Κύριος με την απάντησή του στον νομοταγέστατο κατά τα άλλα αρχισυνάγωγο ξεσκέπασε μια καμουφλαρισμένη αρρώστια της ανθρωπίνης ψυχής, την φιλοζωία, την αρρωστημένη αγάπη για τα ζώα. Σε πολλές περιπτώσεις προτιμούμε τα ζώα παρά τον άνθρωπο. Τα ζώα είναι πολύτιμη βοηθή στη ζωή μας και μας δωρήθηκαν από τον Δημιουργό μας για την εξυπηρέτησή μας και την εξομάλυνση της ζωής μας. Όταν ζούμε εν Χριστώ, τότε και τα ζώα θα μας αποδίδουν και την τιμή τους και τα αγαθά τους και θα είναι και ευτυχισμένα. Όταν αποστατούμε από τον Θεό, μας εχθρεύονται, δυστυχούν και διαστρέφονται και αυτά. Ας φροντίζουμε πρωτίστως να αγαπήσουμε τον Θεό και τον συνάνθρωπό μας, αφού πρώτα γνωρίσουμε και αγαπήσουμε όπως πρέπει τον εαυτό μας, και κατόπιν πολύ φυσικά και θεάρεστα θα αγαπήσουμε και τα ζώα και θα φροντίζουμε ως θεοί τους, χωρίς να τα κακοποιούμε ή να τα υπερτιμούμε. Να παραδειγματιζόμαστε τέλος από τις αρετές τους και ιδιαίτερα από την τάξη που έχουν στη ζωή τους, ακολουθώντας ενστικτοδός τους νόμους του Θεού μέσα τους. Να ακολουθούμε και εμείς σταθερά τους νόμους του Θεού που έθεσε μέσα μας, χωρίς να μετέρουμε με πάσα λαζονία τα αρχαίγωνα όρια, τα οποία μας οδηγούν ασφαλώς στην αιώνια και επουράνια Βασιλεία του Θεού. Αμήν.